Πείτε μας λίγα λόγια για το Extreme Maxi Filler της Care. Το Extreme Maxi Filler της Care είναι ένα μοναδικό filler το οποίο δρά άμεσα και στοχευμένα στις ρητίδες του προσώπου μας. Παρασκευάζεται και από τις πρώτες ύλες μέχρι το τελικό packaging στην Πάντοβα της Ιταλίας από την εταιρεία Cypress που έχει τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα. Η φόρμουλα έχει κατασκευαστεί από γιατρούς και φαρμακοποιούς και με μεγάλη μου χαρά μπορώ να πω ότι τώρα πλέον υπάρχει και στην Ελλάδα στα ελληνικά φαρμακεία. Ποια είναι η διαφορά του σε σχέση με όλα τα fillers που κυκλοφορούν στην αγορά? Καταρχήν εδώ θα ήθελα να σου πω δύο λόγια για το τι είναι το filler. Το filler το χρησιμοποιούμε στις έντονες αυλακώσεις του προσώπου, στα σημεία έκφρασης καθώς και στις ρητίδες του προσώπου μας. Το Maxi Filler διαφέρει από οτιδήποτε άλλο έχεις γνωρίσει στην ελληνική αγορά μέχρι σήμερα. Έχει 4 μοναδικά στοιχεία, έχει δραστικά συστατικά μοναδικά, φυσικά συστατικά και φυσικό κολαγόνο από σολομό, έχει αντιλιακά φίλτρα, έχει μελέτες in vivo και όχι μόνο απλά μελέτες in vitro, καθώς όπως βλέπεις και εδώ πέρα ένα μοναδικό dispenser airless που σημαίνει ότι δεν έχει σε επαφή με το οξυγόνο αλλά δεν κυτρινίζει το προϊόν από μικρόβια και μοναδικό δοσομετρητή για να γίνεται το filling ακριβώς πάνω στο σημείο που χρειαζόμαστε. Ποια είναι τα δραστικά συστατικά του? Το Maxi Filler συναντάμε για πρώτη φορά μοναδικά δραστικά συστατικά. Έχει φυσικό κολαγόνο από σολομό, έχει φυτικό υποκατάστατο ρετινόλης από το φυτό βίνια, είναι πλούσιο σε βιταμίνες όπως βιταμίνη Ε, αιθέρια έλαια, αντιλιακά φίλτρα, όπως και επίσης υπολεγγικό άρωμα. Τι διαφορά έχει το κολαγόνο από σολομό? Κοιτάξτε, στην κοσμοτολογία χρησιμοποιούμε κολαγόνο ζωικής προέλευσης. Αυτό μπορεί να είναι κολαγόνο από βοηδή είτε από ψάρι. Εμείς έχουμε επιλέξει για το δικό μας προϊόν κολαγόνο από σολομό, διότι είναι πιο ασφαλές και πιο πλούσιο σε περιεκτικότητα κολαγόνου. Μιλήστε μας για το φυτικό υποκατάστατο της ρετινόλης. Κοιτάξτε, για πρώτη φορά έχουμε φυτικό υποκατάστατο ρετινόλης και δεν έχουμε τη χημική ρετινόλη που συναντούσαμε μέχρι σήμερα στα προϊόντα. Επιλέξαμε φυτικό υποκατάστατο ρετινόλης με μελέτη in vivo στο προϊόν, όπου πιστοποιεί ότι έχουμε όλα τα καλά ωφέλη της ρετινόλης χωρίς να έχουμε τις παρενέργειες όπως δερματίτιδες και ρετινοειδή δερματίτιδα που δημιουργεί η χημική ρετινόλη. Εμείς στην Care έχουμε βάλει το φυτό βίνια από την Ινδία, το οποίο αναπτύσσεται μόνο εκεί, διότι έχει την ικανότητα να κρατάει την υγρασία στο ξηρό κλίμα της Ινδίας. Πώς ακριβώς εφαρμόζεται το Extreme Maxi Filler? Το Maxi Filler είναι πολύ απλό στην εφαρμογή του και αυτό βοηθάει και ο δοσομετρητής ο οποίος έχει. Εφαρμόζεται στα σημεία έκφρασης στο πρόσωπο, όπου έχουμε αυλακώσεις και ρητίδες, πρωί βράδυ, επίσης σε λαιμό αν χρειάζεται και σε μπούστο. Με το δοσομετρητή τοποθετείτε η σωστή δόση πάνω στην αυλάκωση ή στη ρητίδα. Διαβάσαμε ότι το Maxi Filler είναι το μόνο προϊόν στην γκάμα του με δοκιμές in vivo. Μιλήστε μας γι' αυτό. Καταρχάς, σε ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση που μου κάνεις. Το Maxi Filler της Care έχει μελέτης in vivo, είναι το μοναδικό με τις μελέτες in vivo, που σημαίνει ότι το προϊόν έχει δοκιμαστεί πάνω σε γυναίκες μέσα σε πανεπιστημιακές κλινικές κάτω από την επίβλεψη πανεπιστημιακών γιατρών. Υπάρχουν και οι μελέτες in vitro, οι οποίες είναι εργαστηριακές και γίνονται σε ένα δισκίδιο μέσα σε ένα εργαστήριο. Συναντάμε επίσης έξω στην αγορά που υποστηρίζουν προϊόντα δοκιμασμένο σε 20-30 γυναίκες. Αυτό είναι κάτι πολύ ελεύθερο ή μη πιστοποιημένο. Εμείς στην Care έχουμε επιλέξει μελέτες in vivo που καταλαβαίνεις ότι το προϊόν πιστοποιείται για την αποτελεσματικότητά του. Το Maxi Filler εφαρμόζεται σε συνδυασμό με κρέμα ή μόνο του? Το Maxi Filler για μια εντατική θεραπεία το χρησιμοποιούμε μόνο του πάνω στις ρητίδες του προσώπου.
προτείνεται να το χρησιμοποιούμε χωρίς κάποιο άλλο προϊόν, ώστε η χημική σύσταση του άλλου προϊόντος να μην αναβάλει τη δραστική και την αποτελεσματικότητα του δικού μας προϊόντος. Βέβαια, με μεγάλη μας χαρά, έχω να σας πω ότι τέλος του μηνός έρχεται η ολοκληρωμένη σειρά της Care στην Ελλάδα, η οποία έχει τα μέγιστα και τα καλύτερα αποτελέσματα και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε συνδυασμό με το Maxi Filler. Τα φυτικά συστατικά είναι πιο αποτελεσματικά από τα χημικά? Κοιτάξτε, υπάρχει ένας μύθος συνεχώς ο οποίος λέει ότι τα χημικά είναι καλύτερα και άλλοι υποστηρίζουν ότι τα φυτικά είναι καλύτερα. Εμείς στο Maxi Filler έχουμε συνδυάσει φυσικά συστατικά, ώστε το προϊόν να είναι αποτελεσματικό, αλλά η αλήθεια είναι μία, ότι μόνο οι μελέτες in vivo πιστοποιούν ότι το προϊόν είναι αποτελεσματικό. Σε ποιες ηλικίες απευθύνεται? Το Maxi Filler της Care απευθύνεται για εντατική αγωγή σε μεγαλύτερες ηλικίες, ώστε να έρχεται να απλώσει τις αιτίδες του προσώπου μας, στοχευμένα. Επίσης, προτείνεται και σε νεαρές ηλικίες, γύρω στα 23 ετών, ώστε το προϊόν να χρησιμοποιείται για πρόληψη. Είναι πολύ σημαντική η πρόληψη στην αντιγύρανση, ώστε και οι νεαρές κοπέλες μπορούν να το χρησιμοποιούν στα σημεία έκφρασης του προσώπου και γύρω από τα μάτια, όπως και γύρω από το στόμα. Ποια αίσθηση αφήνει το Maxi Filler μετά την εφαρμογή? Το προϊόν θα το λατρέψετε. Έχει αμέσως το immediate effect πάνω στην επιδερμίδα σας, νιώθετε αμέσως το δέρμα σας να θρέφει, δεν αφήνει καμία λιπαρότητα και επίσης έχει ένα υπέροχο διακριτικό άρωμα. Τι αποτελέσματα βλέπει η γυναίκα? Όλες οι γυναίκες θέλουμε ένα πιο σφραγγυλό και πιο νεανικό δέρμα. Μία λύση η οποία οδηγούμαστε είναι οι επεμβατικές λύσεις, όπου στην ουσία είναι μία προσωρινή λύση και βάζοντας μία τοξίνη μέσα στον οργανισμό μας. Με το Maxi Filler της Care μπορούμε να αλλάξουμε τρόπο ζωής και αντιμετώπισης της περιποίησης του προσώπου μας, χρησιμοποιώντας ένα προϊόν το οποίο θρέφει το δέρμα και επαλύνει τις αιτίδες του δέρματός μας. Σε πόσο καιρό βλέπει τα αποτελέσματα? Με το Maxi Filler της Care το αποτέλεσμα θα το δεις αμέσως από την πρώτη εφαρμογή. Καταλαβαίνεις ότι το δέρμα σου αρχίζει και θρέφει και ανανεώνεται. Τα αποτελέσματα της λίανσης των αιτίδων πάνω στην επιδερμίδα μας θα τα δούμε σε 25 ημέρες, έτσι όπως πιστοποιεί και η μελέτη in vivo που έχει το προϊόν. Ποια είναι η φιλοσοφία της Care? Η Care κατασκευάζεται από τον όμιλο Παβανέλο. Στα εργοστάσια της που λέγονται Cypress, από τα μεγαλύτερα εργοστάσια στην Ευρώπη, με υψηλές προδιαγραφές και τα μεγαλύτερα ερευνητικά κέντρα. Όλος ο όμιλος δραστηριοποιείται στην κομμάτι της υγείας, με κλινικές στη Βόρεια Ιταλία και στην Ελβετία. Η Care, όπως και ο όμιλος Παβανέλο, έχει μια φιλική πολιτική απέναντι στις γυναίκες. Σχεδόν το 70% είναι υποχρεωτικό οι οργανικές θέσεις της εταιρείας να ανήκουν σε γυναίκες. Και αυτή η φιλοσοφία επεκτείνεται και στα εργαστήρια και στα ερευνητικά τους κέντρα, όπου με πολύ αγάπη και πάθος σχεδιάζονται τα προϊόντα για την καλύτερη φροντίδα της γυναίκας. Μέσα σε όλη αυτή τη φιλοσοφία που έχει η Care είναι και η εκπαίδευση της σύγχρονης καταναλώτριας, μια γυναίκα πιο έξυπνη, πιο δυναμική στις επιλογές της. Πού διατίθεται το προϊόν και πόσο καιρό είναι στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα βρίσκεται σχεδόν 3 μήνες το προϊόν, βρίσκεται στα ελληνικά φαρμακεία και μόνο, συνοδεύεται από τη συμβουλή του φαρμακοποιού, έτσι ώστε να μπορούν να εκπαιδευτούν οι Ελληνίδες καταναλώτριες για ένα προϊόν επιστημονικό και πώς χρησιμοποιείται από το φαρμακοποιό τους. Διανέμεται αποκλειστικά στην Ελλάδα από την Πανσίφα, τον Πανελλήνιο Συνεταιρισμό Φαρμακοποιών, ο οποίος αγκάλιασε το προϊόν και με τη γνώση που έχει επέλεξε το προϊόν να είναι ένα επιστημονικό με μελέτες in vivo. Είναι οικονομικό προϊόν? Το Maxi Filler της Care είναι τόσο αποτελεσματικό και τόσο οικονομικό. Πανσίφα, Πανελλήνιος Συνεταιρισμός των Φαρμακείων, φρόντισαν για μια λιανική τιμή στα 25 ευρώ, πολύ προσιτή, ώστε να μπορούν οι γυναίκες σε οποιοδήποτε target group και ανήκουν οικονομικό, να έχουν πρόσβαση στο φαρμακείο για το προϊόν, καθώς επίσης συνοδεύεται και με τη φιλοσοφία της Care και της εταιρείας Cypress, ότι όλες οι γυναίκες πρέπει να έχουν πρόσβαση στην περιποίηση του προσώπου τους. Οι γυναίκες γενικά είναι πλέον δύσπιστες με τις κρέμες και τα καλλιτικά.
Γιατί να εμπιστευθούν και να δοκιμάσουν το Maxi Filler? Έχουν δίκιο να είναι απογοητευμένες οι γυναίκες. Είναι πολλά τα χρόνια που έχουμε επενδύσει τα χρήματά μας σε διάφορα προϊόντα τα οποία δεν είναι αποτελεσματικά και διάφορα καλλιτικά τα οποία δεν έχουν πραγματοποιήσει την πιο μικρή ελπίδα που είχαμε από αυτά. Το Maxi Filler της Care έρχεται να αλλάξει το σκηνικό. Απευθύνεται στις δύσπιστες γυναίκες, σε αυτές που έχουν απογοητευτεί από διάφορα προϊόντα, να το δοκιμάσουμε, τις προσκαλούμε, να δούνε την αποτελεσματικότητα άμεσα και στοχευμένα πάνω στην επιδερμίδα τους, ένα προϊόν μοναδικό με μελέτης in vivo, για πρώτη φορά με φυσικό κολαγόνο και φυτικό υποκατάστατο ρετινόλης.